Αρχή καλάντα και αρχή του χρόνου, και αρχή του χρόνου. Πάντα καλάντα, πάντα του χρόνου, πάντα του χρόνου. Αρχή μιλώντεν και αρχή κηδώνεν, και αρχή κηδώνεν. Και αρχή βαλσαμών των μυριγμένων, των μυριγμένων. Τα καλά παιδεία συμπόρτας και ξαν συμπόρτας. Άψον το κέρι και λα συμπόρτας, και λα συμπόρτας. Χαμηλόπα, ξέρα τζιρόπα, ξέρα τζιρόπα. Τα ξέρα μαύρα κοκκιμελόπα, κοκκιμελόπα. Χρόνια πολλά και πάντα και του χρόνου. Χρόνια πολλά από εδώ, από την Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελά. 13 Ιανουαρίου του 2025, σήμερα γιορτάζουμε με το παλαιό ημερολόγιο, είναι παραμονή της Πρωτοχρονιάς, αύριο είναι η Πρωτοχρονιά. Οι κάτοικοι στον Πόντο γιορτάζουν και τιμούν ακόμα αυτό το ημερολόγιο. Και πάμε να ακούσουμε τις ευχές όλων από εδώ. Χρόνια πολλά από τη γη των προγόνων μας, να είμαστε όλοι καλά. Υγεία και ευλογία σε όλους τους τεμετέρτς. Χρόνια πολλά για όλους. Поздравляем всех со Старым Новым годом! Ура! Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία.